ομοφωνούν στα μνημόνια, ομοφωνούν πρέσπες, ελλοδοτικά, πανδημία, εμβόλια, ασυλία σε τραπεζίτες, εκχώρηση ιδιωτικής υπηρεσίας και το μόνο πρόβλημά τους είναι αυτό, ο Κουφοντίνος. Στα μεγάλα λοιπόν συμφωνούν ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία και την ΑΡΕ, προαλήφεται συνεργασία με την εκλογική δεδομένη αυτό, συγκυβέρνηση, αλλά διαφορώ μόνο τον Κουφοντίνα, είναι η βαλβίδα ασφαλείας το να μαζέψουμε το κομματικό μας ακροατήριο. Το παίζουν λίγο νόμος και τάξη ο φίλος μου, ο υπουργός ο Γεωργιάδης, το παίζει και λίγο αριστερά ο ΣΥΡΙΖΑ, με συνέπεια να νομίζουν ότι έτσι συγκεντρώνουν το πλήθος του κόσμου για να μην κάνουν κάτι σε σχέση με τις φυγότητες δυνάμεις από τα κόμματά τους. Εγώ προκαλώ λοιπόν, αφού δεν είναι νόμο και τάξη, σήμερα να συλλάβετε όσοι κάνουν συλλαλητήρια. Αν είστε κυβέρνηση, δεν προτείνω, μην μπερδεύεστε, όχι, αλλά για να αποδείξω πόσο πολιτικά αντικείμενη στάση τους. Πόσο πολιτικατισμό έχουν οι ίδιοι τους. Και επίσης, θα πω κάτι. Ξέρετε, ο ζωντανός έχει δικαίωμα στην απεργία μήνα, κύριε Πρόεδρε. Αυτός εδώ ο νεκρός δεν έχει. Αξαβιά. Δεν έχει. Δεν έχει, παιδιά. Δεν έχει. Εντάξει. Ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτός δεν έχει ανθρώπινα δικαιώματα και οι άλλοι είναι νεκροί. Το λέω για να καταλάβουν ορισμένοι. Κλείνοντας λοιπόν, να πω γιατί αυτό το κράτος δεν θα γίνει ποτέ κράτος. Γιατί ποτέ δεν τιμωρήθηκαν βουλευτές και υπουργοί, κυρίως υπουργοί βουλευτές. Οι υπουργοί. Ποτέ δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο στον άλλο πάγκο το πρόγραμμα του κόμματος να κατατίθεται και ό,τι κάνει και παρεκκλίνει να εκπέμπει το κόμμα. Ποτέ. Άλλα λέμε προεκλογικά, άλλα κάνουμε εκλογικά. Συμφωνία, προεσπό κτλ. Θα σας πω τι έγινε στη Γαλλία. Καταδικάστηκαν δύο πρόεδροι. Σιράκ, Σαρκοζή. Δύο πρωθυπουργοί. Ο Ζουπέρ και ο Φιλόν. Και αναμένεται τέσσερις τρίτου νέα κατηγορία για τον Παγκατούρ. Πείτε μου λοιπόν πώς η δική μας υπουργή με τόσα σκάνδαλα, με τόσα μνημόνια, με τόσες προδοσίες προς πρέσβες κτλ. Με τόσα λάθη, έστω και έναν υπουργό ο οποίος τιμωρήθηκε πραγματικά. Και μου πείτε η πολιτική ευθύνη ότι οι εκλογές τιμωρούν, κάνετε λάθος. Σταματήστε να νομοθετείτε υπέρ της ασυλίας των υπουργών. Σταματήστε να νομοθετείτε υπέρ της ασυλίας των τραπεζιτών. Σταματήστε να εξυπηρετείτε τους ολιγάρχες σας. Σταματήστε να εξυπηρετείτε τις φαρμακοβιομηχανίες. Σταματήστε να είστε υπόλογοι, υπόδουλοι και κυρίως εξυπηρετούντες του διεθνούς κεφαλαίου. Γίνεται ελληνική κυβέρνηση γιατί κυβερνάτε την Ελλάδα και όχι την Ουγγάντα.